Κάνεις πάλι. Μία βόλτα στα σοκάκια της Αθήνας. Τραβάω βίντεο, ναι. Σπύρο, πες μου δύο λόγια. Που φαίνεται. Πάμε να κάνουμε σκέιτ. Έλεψε το φώτο, δεν φαίνεσαι. Τι θα κάνουμε, Σπύρο? Κόρπα. Σκέιτ. Οκ. Κατερίνα, εσύ τι έχεις να πεις? Mary Kate. Kate, σκέτο. Ο Κόρπας εδώ κάνει σκέιτ και εσύ είσαι τώρα από Λονδίνο. London Calling. London Calling. Η ώρα είναι, τι ώρα είναι? 12 και 3 πρώτα λεπτά. Η ώρα είναι 10 παρατέταρτο. Πάμε να ξαναγυρίσουμε τη Μαρία στα σοκάκια που πηγαίνουμε και... Και εδώ είναι με στήσιμο. Μαλιέλα. Μαρή ντομάτα. Μας ντοματώσαμε. Ντοματόζι μου. Τρώγαμε και εμένα λίγο. Έλα, Όχι ντοματόζι. συνέχεια εμένα. Ρε, έλα. Κάτι είδα ενδιαφέρον. Δεν το είδα. Δεν πάμε. Παιδιά, γεια σας, γεια σας. Τι είπα? Έχουμε πρόβλημα.